επόμενο θα το απονείμω στην καλλιτέχνηδα που πέρασε όλες τις μεταμορφώσεις στην επόμενη πίστα. Γιατί δεν είναι ότι δούλεψε μόνο τη φωνή και την έκφρασή της για να τις πετύχει, αλλά όλο της το κορμί. Και μιλάμε για προπόνηση, όχι αστεία. Κάθε καλοκαίρι τα ίδια. Δεν προλαβαίνω να χάσω τα κιλά που θέλω μέχρι να βγω στην παραλία. Κι όμως, φέτος όλα αλλάζουν. Χωρίς στερήσεις και σε λίγες μόνο ημέρες μπορείτε να αποκτήσετε το σφριγγυλό κορμί που πάντα ονειρευόσασταν. Βγείτε από τη χειμερή ανάρκη με το Your Body Sounds Familiar και την ελευθερία. Η σειρά DVD που άλλαξε τις ζωές εκατομμυρίων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. Τώρα και στην Ελλάδα. Το DVD Your Body Sounds Familiar αποτελείται από ένα εξειδικευμένο πρόγραμμα ασκήσεων για κάθε γούστο. Ασκήσεις Stan για τους κοιλιακούς. Έλα, ελευθερία. Stan, δεν πέθανες. Πρέπει να προδώσει. Άσκηση Πάουλα για τη σπονδυλική στήλη. Δεν σε θέλω, καρδιά μου. Ασκήσεις Jennifer Lopez για τους γλουτούς. Έτσι πρέπει να το δώσω. Πάρε κι άλλη μία. Άσκηση Κριστίνα Αγγιλέρα για τους προσαγωγούς. Ασκήσεις Ελένη Τσαλιγοπούλου για τα μπράτσα. Εφαρμόστε το Your Body Sounds Familiar κάθε Κυριακή βράδυ. Μεταμορφωθείτε στο αγαπημένο σας είδωλο και αποκτήστε το σώμα των ονείρων σας. Με κάθε αγορά δώρο η ειδική δεκάκιλη περούκα για γύμναση του Αφιένα. Τηλεφωνήστε τώρα. Το βραβείο Your Body Sounds Familiar απονέμεται στην Ελευθερία Ελευθερίου. Με κοροϊδεύετε τώρα. Όχι, σε κοροϊδεύω, τόση κούραση πια έπρεπε κάπως να επιβραβευτεί όλα. Η αλήθεια ότι αυτό το βραβείο δεν το περίμενα. Τώρα και έτσι ντυμένη, πραγματικά έλα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνέχισε, είδες. Είναι για... Αχ! Λοιπόν, επειδή έχει πει Μπέτη όλα, έχουμε ευχαριστήσει τα παιδιά. Ξεχάσαμε τον Άλεξ. Ο Άλεξ, ναι. Τον Άλεξ. Και τον Άλεξ, όπως κάνει τα λάτεξ και όλα αυτά. Καράφλες, μύτες, όλα, τα κάνει όλα. Τέλεια. Να πω κι εγώ ευχαριστώ. Ναι. Τους ευχαριστώ όλους. Για να μην κουράζομαι. Και για να μην παρεξηγηθεί κανείς. Περάσαμε υπέροχα, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι πολύ συγκινητική στιγμή. Είμαι πολύ χαρούμενη που γνώρισα αυτά τα παιδιά. Φεύγω από αυτό το show και έχω, νομίζω, κερδίσει και λίγους φίλους. Και αληθινά το λέω. Το ξέρω. Και πίσω από τα σκάβα, τα παιδιά και τα παιδιά. Το ξέρω. Ένα χειροκρότημα για την ελευθερία μας. Και σένα! Κορίτσι μου γλυκό.